Θα βγει από τη φυλακή τώρα. Είστε υπέρ ή κατά? Να βγει. Το βγάλουνε. Γιατί για μένα είναι ωραίος. Και θα ήθελα πολύ. Και θα ήθελα να κάνει και κόμμα. Αλλά με αρέσει να πούμε σαν άτομο, σαν λέει ας πούμε πράγματα που σε ενθουσιάζουν. Είναι η γνώμη σας για την αποφυλάκηση Ηλία Κασιδιάρη? Πολύ καλή ιδέα αυτή. Τι είναι αυτό που ξεχωρίζεται σε αυτόν? Ότι είναι πατριώτης πάνω απ' όλα. Ενώ όλοι οι άλλοι είναι για τα μπάζα. Θα το γράψει και αυτό όμως. Αν έκανε νέο κόμμα θα τον εμπιστευόσασταν? Νομίζω ναι. Ποια είναι τα θετικά που κρατάτε από αυτόν? Το θάρρος του. Δεν να βγει. Αν έκανε νέο κόμμα θα τον εμπιστευόσασταν? Τι ξεχωρίζεται σε αυτόν? Τι πρώτα η Ελλάδα. Αν έκανε νέο κόμμα θα τον εμπιστευόσασταν? Ίσως ναι. Τι είναι αυτό που σας κερδίζει? Η αλήθεια ότι έχουμε ξεφύγει γενικά σαν κόσμο, σαν κοινωνία και ίσως χρειάζονται και κάποια πιο αυστηρά μέτρα και θεωρώ ότι θα μπορούσε, ναι. Καλά του κάνανε και το βγάλανε. Γιατί να μην το βγουν, γιατί δεν τον έχουν μέσα, τι έκανε? Να βγει έξω. Αν έκανε νέο κόμμα θα τον εμπιστευόσασταν? Γιατί όχι, βεβαίως. Βεβαίως, ναι.